Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Πριν από 5 μήνες περίπου είχαμε πάει στον Ακτούρο. Περάσαμε πολύ ωραία. Ελπίζω και στο γυμνάσιο να κάνουμε τέτοιες μεγάλες εκδρομές. Θυμάμαι την πρώτη μου φορά που πήγαμε στο Σέλι στην 5η Δημοτικού, τα είχα καταφέρει τόσο καλά στο σκι που όλοι μου έλεγαν μπράβο. Ακόμα όταν είχα μάθει στην 1η Δημοτικού να διαβάζω τις πρώτες μου λέξεις, αισθανόμουν πολύ περήφανος. Μια στιγμή που θα θυμάμαι πάντα είναι που στην πρώτη τάξη ήρθαμε για πρώτη φορά στο σχολείο και κοιταζόμασταν κάπως αμήχανα. Αλλά μετά γνωριστήκαμε και μας πέρασε. Επίσης στην 6η τάξη οργανώσαμε ένα πάρτι στην κυρία μας, αλλά της έτυχε κάτι και μετά το ξαναπαναλάβουμε. Μια ωραία στιγμή που είχα στο δημοτικό είναι όταν ήρθα στο σχολείο για πρώτη φορά στην πρώτη τάξη και γνώρισα κάποια παιδιά και έγιναν φίλοι μου. Μέχρι τώρα είμαστε καλοί φίλοι και θα έλπιζα να είμαστε πάλι στο γυμνάσιο και στο λύκειο. Η πρώτη ανάμνηση που έχω είναι από την 5η τάξη που είχαμε πάει εκδρομή στο Σέλι. Όταν πήγαμε μας είχαν δώσει πέδιλα του σκι και μετά μας πήγαν να κάνουμε στο χιόνι. Όταν αρχίσαμε, μας πρώτα πέφταμε κάτω, αλλά μετά οι δάσκαλοι μας έμαθαν πώς να στηριζόμαστε, πώς να σταματάμε και αρχίσαμε. Κάποιοι έπεφταν και βλέποντας ο ένας τον άλλο να πέφτει, γελούσαμε γιατί είχε πάρα πολύ πλάκα. Κι εγώ έμαθα να κάνω αυτό. Δεν θα ξεχάσω πέμπτη δημοτικού, εγώ που πήγα στο σχολείο για πρώτη φορά. Διάβασα, έκανα φίλους και είμαι πολύ χαρούμενη. Την ωραιότερη στιγμή που περάσαμε στο δημοτικό ήταν εκείνη τη μέρα που κάναμε πάρτι στην κυρία μας την Ανθή και περάσαμε υπέροχα και επίσης όταν ήρθα πρώτη φορά στο δημοτικό στην πρώτη τάξη που απόκτησα νέους καινούριους φίλους.
δημοτικό είναι όταν ήμουν πέμπτη τάξη και πήγαμε στον Αρκτούρο με τη τάξη μου και μια φίλη μου σκόνταψε και όλοι άρχισαν να γελάνε. Και κάτι άλλο που θυμάμαι είναι όταν ήμουν πρώτη τάξη, στο τέλος της χρονιάς και παίξαμε ένα παιχνίδι και εγώ κέρδισα και ήμουν πολύ χαρούμενη. Μία ανάμνηση που θα έχω από το δημοτικό είναι η μέρα που μαζεύουμε τρόφιμα και τα δίνουμε στις οικογένειες που έχουν ανάγκη. Θυμάμαι ότι στην πρώτη δημοτικού πηγαίναμε εκδρομή στο πάρκο. Στη Δευτέρα πηγαίναμε. Και φτιάχναμε σπίτια μέσα στους άμμους. Από πέτρες. Παίζαμε παιχνίδια. Τρέχαμε. Και ζωγραφίζαμε. Θυμάμαι επίσης ότι όταν είχε καλό καιρό, φωνάζαμε στους δασκάλους. Εκδρομή θέλουμε! Και οι δάσκαλοι δεν μας χαλούσαν ποτέ το χατήρι. Στα σχολικά μου χρόνια θα θυμάμαι το φίλο μου τον Λάζαρο από την 4η τάξη και τις πλάκες που κάναμε με τους φίλους μου σε αυτά τα 6 χρόνια. Ξεχάσω ποτέ είναι όταν πήγαμε στην 5η τάξη στο ναύπλιο και μου άρεσε πολύ εκείνο το μέρος γιατί είχε πολλά ωραία πράγματα όπως το μπούρτζι και το παλαμίδι και μου άρεσε και περισσότερο που ήμουνα μαζί με τους συμμαθητές μου και πέρασα πολύ καλά. Μερικές χαρούμενες αναμνήσεις που έχω από το δημοτικό ήταν όταν στο τέλος της 5ης τάξης η κυρία μας είχε αφήσει όλη την ημέρα έξω και παίζαμε διάφορα παιχνίδια. Άλλη μία είναι όταν στην 6η τάξη μου ανακοίνωσαν ότι θα είμαι σημεοφόρος στην παρέλαση της 25ης Μαρτίου. Και μία που είχε πάρα πολύ πλάκα ήταν όταν η κυρία μας προσπάθησε να μας δείξει τα ομοιογενές μείγματα, στο οποίο μείγμα που προσπάθησε να το κάνει ομοιογενές είχε ρίξει πάρα πολύ πιπέρι. Και δεν βγήκε ό,τι είχαμε στο μυαλό μας. Έχω μια ανάμνηση από την 5η τάξη του δημοτικού όταν είχαμε πάει στον Αρκτούρο, στον Νυμφαίο, μια εκδρομή που πήγαμε να δούμε τις αρκούδες. Είχαμε καθίσει στα παγκάκια και αρχίσαμε και βλέπουμε τις αρκούδες και ένας συμμαθητής μου είπε ψέματα ότι υπάρχει μια μαύρη αρκούδα και γυρίσαμε και βλέπαμε την μαύρη αρκούδα αλλά δεν υπήρχε. Οι συμμαθητές μου και οι δάσκαλοι φύγανε και εμείς είχαμε ξεχαστεί και μείναμε μόνοι μας στον Αρκτούρο. Αρχίσαμε, τρέχαμε και ο φίλος μου σκόνταψε στα σκαλιά, έπεσε
τον πήραμε αγκαλιά, τον σηκώσαμε και αρχίσαμε να τρέχουμε και τους προλάβαμε όταν μπαίναμε μέσα στο χωριό. Από όλο το δημοτικό σχολείο, αυτό που θυμάμαι είναι οι πρώτες μέρες στην πρώτη τάξη που γνώρισα τις μαθητές μου και επίσης κάθε φορά που οι δάσκαλοι μου λένε μπράβο. Η καλύτερη σχολική ανάμνηση που έχω από το δημοτικό είναι στην πρώτη τάξη, όταν είχα έρθει για να κάνω καινούριους φίλους. Πρώτα όμως φοβόμουν για αυτό που θα συμβεί. Αλλά μετά κατάλαβα πως όλα τα παιδιά φοβόντουσαν και έτσι μπορέσαμε να ξεπεράσουμε το φόβο και γίναμε πολύ καλοί φίλοι και είμαστε ακόμη, μέχρι και σήμερα. Επίσης, μια άλλη σχολική ανάμνηση που έχω στο μυαλό μου είναι στην τρίτη τάξη που θα πηγαίναμε σε μια μεγαλύτερη και είχαμε τον κύριο Ιορδάνη και τον αφήσαμε και στεναχωρηθήκαμε πολύ γι' αυτό. Θυμάμαι μια ανάμνηση από την 5η τάξη που πήγαμε εκδρομή στην Πελοπόννησο σε ένα 5άστερο ξενοδοχείο που λεγόταν Αμαλία. Είχαμε κατέβει κάτω στη ρεσεψιόν με τις πιτζάμες μας και παίζαμε διάφορα παιχνίδια και μας κάνουν παρατήρηση, αλλά εμείς δεν δώσαμε σημασία και συνεχίζαμε να κάνουμε φασαρία. Τέλος. Στην πρώτη δημοτικού είχα το καλύτερο δάσκαλο από όλους, τον κύριο Γιορδάνη. Στη Δευτέρα δημοτικού γνώρισα το καλύτερό μου φίλο, τον Μίλτον, που είμαστε φίλοι μέχρι τώρα. Γεια σας. Σήμερα βρισκόμαστε στο πρώτο δημοτικό σχολείο Νέας Μαγνησίας και θα σας πω για αναμνήσεις που έχω περάσει σε αυτό το σχολείο. Στην πρώτη δημοτικού έφτιαξα την αγαπημένη μου παρέα που την έχω μέχρι και σήμερα και φέτος στην έκτη δημοτικού μιλήσαμε στην τάξη μας για τον εαυτό μας και για ποιο επάγγελμα θα θέλαμε να κάνουμε στο μέλλον. Αυτά που θυμάμαι από το δημοτικό είναι όταν κάναμε πάρτι έκπληξη στην κυρία Ανθή. Ήταν πολύ ωραία. Και στην τρίτη τάξη είχαμε κάνει στις γυμναστικές επιδείξεις. Πηγαίναμε σε μια καρέκλα, καθόμασταν και σκάγαμε τα μπαλόνια με τις βελόνες. Σίγουρα δεν θα ξεχάσω τις πλάκες που έκανα με τους συμμαθητές μου και τα αστεία παιχνίδια που παίζαμε στα διαλύματα. Οι δύο καλύτερες μου αναμνήσεις από το δημοτικό ήταν οι εξής. Η πρώτη ήταν οι γυμναστικές επιδείξεις της Πέμπτης, στις οποίες παίζαμε ένα παιχνίδι
όπου με κανάτες έπρεπε να μεταφέρουμε νερό σε μπουκάλες. Και η δεύτερη είναι η επίσκεψη της κυρίας Αλεξάνδρας Μητσιάλη, της συγγραφέας. Ήμουνα πάρα πολύ χαρούμενη για την παρουσία της. Στην τρίτη δημοτικού, την ώρα της γυμναστικής, καθώς περιμέναμε να έρθει ο γυμναστής, κάναμε γραμμές. Εγώ πήρα τη θέση του φίλου μου και εκείνος με βάλωσε μπουνιά στο μάτι. Πήγα στο γραφείο και με έβαλαν πάγο επειδή το μάτι μου πρίστηκε. Την επόμενη μέρα ο φίλος μου με ζήτησε συγγνώμη και εγώ τη συγχώρησα και ξαναγίναμε πάλι φίλοι. Η καλύτερη στιγμή στο δημοτικό ήταν όταν πήγαμε εκδρομή στην έκτη τάξη στο ΣΕΙ. Ήταν αστεία γιατί τρώγαμε πάρα πολλές τούμπες από το χιόνι. Στο δημοτικό σχολείο η πιο καλή τάξη ήταν η έκτη, επειδή κάναμε πολλά πειράματα και το πιο καλό ήταν η κυρία Ανθή μας είχε φέρει ένα κόκκινο λάχανο, μέσα είχαμε βάλει ενόπνευμα και βάζαμε και κάποια υλικά μετά και άλλαζε χρώματα πολλά. Γι' αυτό ήταν ενδιαφέρον. Αυτά. Θυμάμαι εκείνη τη μέρα που όταν ήμουν τετάρτη τάξη, είχαμε πάει μια ημερήσια εκδρομή. Αλλά δεν θυμάμαι ακριβώς που ήταν. Πάντως είχε θάλασσα, είχε παιχνίδια δίπλα από τη θάλασσα, πάρα πολλά παιχνίδια. Είχε πολύ φαγητό, είχε γηπεδάκια, είχε μουσική. Και όλοι περάσαμε πάρα πολύ ωραία, που θα θέλαμε να μείνουμε ακόμα περισσότερο. Αλλά δυστυχώς στο τέλος άρχιζε να βρέχει και έπρεπε να φύγουμε. Όταν ήμουν στην πρώτη δημοτικού, θυμάμαι ένα παιδί με φόβιζε όταν πήγαινα στην τουαλέτα. Γι' αυτό αναγκαζόμουν και διέκοπτα την αδερφή μου από το μάθημα για να με πάει αυτή. Τώρα όμως γνώρισα πολλούς φίλους που με συμπαραστέκονται και δεν φοβάμαι πλέον. Θυμάμαι όλα τις εκδρομές, όλες τις γιορτές με τους φίλους μου και ήταν ενδιαφέρον. Πηγαίναμε πέμπτη τάξη, στο διάλειμμα το δεύτερο, η Βικτόρια με έχει θυμώσει για έναν λόγο και εγώ την πέταξα μια πέτρα στο πόδι.
Μετά, εγώ θύμωσα περισσότερο και του πέταξα μια πέτρα στην κοιλιά. Δεν ξέρω αν του πόνισε, αλλά δεν με νοιάζει και πολύ. Με πιο πολύ θυμό πήρε μια τεράστια πέτρα και την πέταξε στο κεφάλι. Και άρχισε να τρέχει αίμα. Ξέρεις ότι άρχισε να τρέχει αίμα. Δεν άρχισε. Απλά πόνισε πάρα πολύ και άρχισα να κλαίω. Πήγα στις φίλες μου και άρχισαν να με ρωτάνε διάφορα. Πώς έγινε, γιατί το έκανε και τέτοια. Πήγα εγώ στη δικιά μου παρέα και την κατηγορούσαμε. Λέγαμε ότι αυτή φταίει, αυτή τα κάνει όλα, αυτή είναι η πρώτη να μέσα στην τάξη. Εγώ! Πάντα εγώ φταίω. Κάθε φορά που μαλώνετε ένα αγόρι και ένα κορίτσι. Πάντα τα αγόρια είστε τα γελούδια της τάξης και μετά τα κορίτσια φταίνε για όλα. Ξέχασα να πεις ότι είμαστε και οι όμορφοι της τάξης, σε αντίθεση με τα κορίτσια. Τέλος πάντων, να ξαναγίνουμε στο θέμα μας. Πήγαμε στην τάξη, τέλειωσε το κουδούνι, το διάλειμμα. Μετά πήγαμε, μας το είπε ο κύριος, συζητήσαμε, με τη Βικτόρια ήμασταν πάλι φίλοι. Και έτσι τελείωσε η διαφορά μας. Ναι, όμως τώρα που το ξαναρχίσαμε, άρχισαν να με πιώνουν τώρα τα νεύρα μου. Και νομίζω ότι στο διάλειμμα θα ξαναμαλώσουμε λίγο. Και εύχομαι να βρω μια μεγάλη πέτρα. Bring me